Κύριε Στάμπο, τα τελευταία χρόνια ακούμε για την χρήση των νημάτων στην πλαστική χειρουργική. Δώστε μας κάποιες πληροφορίες. Τα νήματα είναι μια παλιά ιστορία στην πλαστική χειρουργική. Επειδή όμως τα πρώτα νήματα αποτελούνταν από μόνιμο υλικό, τα προβλήματα τα οποία δημιουργούσαν ήταν περισσότερα από αυτά που λύνανε. Τα τελευταία χρόνια απέκτησε πάλι ενδιαφέρον η χρήση των νημάτων, διότι καταφέραμε να παράξουμε νήματα από απορροφήσιμα υλικά, τα οποία κατά την διαδικασία της απορρόφησης, η οποία διαρκεί περίπου 6 με 8 μήνες, προκαλούν την διέγερση των ινοβλαστών στους πέριξης τους, με αποτέλεσμα να έχουμε την υπερπαραγωγή κολαγόνου και ελαστίνης, συστατικά από τα οποία αποτελείται το νεανικό δέρμα, και έτσι να βελτιώνεται και η ποιότητα των ιστών. Δηλαδή ένα δέρμα γυρασμένο να γίνεται νεανικό, που σημαίνει παχύ, ελαστικό, ενυδατωμένο, με καλή σπαργή. Πείτε μας για την διαδικασία και τα αποτελέσματα της χρήσης νημάτων στο πρόσωπο και στο σώμα. Πρέπει να κάνουμε μία διάκριση. Τα νήματα χωρίζονται σε δύο βασικές κατηγορίες, σε νήματα έλξεως και σε νήματα ανάπλασης. Τα νήματα ανάπλασης μπαίνουν σε περιοχές οι οποίες θέλουν αύξηση του όγκου ή βελτίωση της ποιότητας του δέρματος, και μπαίνουν πολλά μικρά νήματα υπομορφή πλέγματος και προκαλούν την ανάπλαση των ιστών με την διαδικασία που αναφέραμε προηγουμένως. Τα νήματα έλξεως όμως έχουν μεγαλύτερο ενδιαφέρον, διότι με αυτά μπορούμε να αντιμετωπίσουμε μικρού βαθμού χαλάρωση, είτε στο πρόσωπο είτε στο σώμα. Να τονίσω ότι σε καμία περίπτωση τα αποτελέσματα της αντιμετώπισης της χαλάρωσης δεν μπορούν να είναι εφάμιλα, ούτε σε ποιότητα ούτε σε διάρκεια, με τα αποτελέσματα μιας χειρουργικής επέμβασης. Από την άλλη όμως πρέπει να πούμε και τα πλεονεκτήματα των νημάτων, ότι πρόκειται για μια μικροεπέμβαση η οποία γίνεται με τοπική αναισθησία στο ιατρείο, διαρκεί από μισή έως μία ώρα ανάλογα με τον αριθμό των νημάτων που πρόκειται να χρησιμοποιήσουμε, και είναι απαλλαγμένη από προβλήματα και πιθανές επιπλοκές των επεμβάσεων. Θέλω επίσης να τονίσω, πρέπει ο κόσμος να γνωρίζει, και αυτό πρέπει να εμπεδωθεί στη συνείδησή του, ότι καμία άλλη ειδικότητα δεν μπορεί να γνωρίζει την ανατομία καλύτερα από έναν πλαστικό χειρουργό, ο οποίος γνωρίζει τους ιστούς εν το βάθη. Και αυτό γιατί ακόμα και τα νήματα, όσο απλά και αν φαίνονται, κρύβουν πιθανούς κινδύνους και πρέπει να τοποθετούν σε κατάλληλο βάθος και στα κατάλληλα σημεία, προκειμένου να πετύχουμε το ιδανικό αποτέλεσμα. Με αυτόν τον τρόπο, ένα άτομο, παίρνοντας το αποτέλεσμα το οποίο εκ των προτέρων του έχουμε εξηγήσει, μπορεί χωρίς κανένα πρόβλημα μετά από 3 με 4 ημέρες να επανέλθει πλήρως στις φυσιολογικές του δραστηριότητες.